Στην περιοχή Μούζενας του Πόντου είναι αφιερωμένη η σημερινή μας εκπομπή. Θα σας παρουσιάσουμε τραγούδια και χορούς, θρύλους και παραδόσεις του τόπου. Με τρόπο συγκλονιστικό ψάλλει η ποντιακή μούσα την σκληρή ζωή των κατοίκων της Μούζενας. Η Μούζενα των αθεματισμένων, από Θεού κατάρανες να εν πάντα κλαμμένων. Ψάλλει η μούσα τους καημούς της ξενιθιάς. Θρηνεί τον χαμό των παλικαριών της Μούζενας στα πεδία των μαχών παλαιότερα, στο μαρτύριο της εξορίας αργότερα. Αλλά οι Μουζεναίοι, άντρες και γυναίκες, στάθηκαν γενναίοι και υπερήφανοι. Κράτησαν με πίστη τις παραδόσεις και δεν λύγησαν ποτέ. Η Μούζενα με τα 11 χωριά, Πάσ Μούζενα, Τσιμερά, Χάτς, Αεφοκάς, Παλαδάντων, Μασούρα, Λωρία, Αγρίδ, Τεμερτσούκιου, Σίσια και Μαντρία. Ανήκε στην περιοχή Αρδάσης. Ορεινή περιοχή με πολλά ποτάμια και ριάκια. Υψόμετρο περί τα 1800 μέτρα. Το κλίμα βαρύ κατά τον χειμώνα, γλυκύτατο όμως και πολύ υγιεινό την άνοιξη και το καλοκαίρι. Οι κάτοικοι πριν από τον ξεριζωμό ήσαν 4.000 περίπου. Όσο για τον απικισμό της περιοχής Μούζενας από Έλληνες, ισχύουν τόσα αναφέραμε και για άλλες περιοχές της ενδοχώρας του Πόντου. Δηλαδή, μετά την κατάληψη των παραλιακών πόλεων του Πόντου από τους Τούρκους, πολλοί Έλληνες από τις περιοχές αυτές επορεύτησαν προς την ενδοχώρα, όπου ίδρυσαν κόμες και χωριά. Σημαντικός αριθμός φυγάδων από την Τραπεζούντα εγκαταστάθηκε στην περιοχή Μούζενας. Ίδρυσαν τότε εδώ ναούς και σχολεία και διατήρησαν με ευλάβεια τις παραδόσεις ως το τέλος. Οι Μουζεναίοι κατεγίνονται με την κτηνοτροφία και την καλλιέργεια οπωροκυπευτικών. Ασχολούνται όμως ιδιαίτερα με τις τέχνες. Η αρχισιδηρουργοί της χώρας ήταν ξακουστή σε όλο τον Πόντο. Ανάμεσα σε αυτούς φωτεινή προβάλλει η μορφή του αρχισιδηρουργού Αναστάση Τζορτανά, του οποίου η τέχνη ήταν καταπληκτική. Εδίδαξε την σιδηρουργική σε εκατοντάδες μαθητές. Από τη Μούζενα εξήγονται πάρα πολλές ποσότητες σιδηρικών προς διάφορες περιοχές του Πόντου, ακόμη και σε περιοχές της Ρωσίας. Ήταν ξακουστό το πανηγύρι του Αγίου Γεωργίου της Μούζενας. Ο Ιερός Ναός ήταν χτισμένος έξω από το χωριό Αγρίδ, κάτω στο ποτάμι. Ήταν μονή καλογρεών που είχε πολλά μετόχια και διάφορα άλλα κτήματα. Κοντά εκεί ήταν και το σχολείο που για τη λειτουργία του η μονή δαπανούσε σημαντικά χρηματικά ποσά. Στο πανηγύρι του Αγίου Γεωργίου της Μούζενας, που διαρκούσε 8 μέρες, κατέφθαναν προσκυνητέ από πολλές περιοχές του Πόντου, ακόμη και Τούρκοι. Και αυτοί ακόμη εγνώριζαν και φοβούνται την θαυματουργική δύναμη του Αγίου και γι' αυτό ακριβώς του αφιέρωναν συχνά διάφορα αφιερώματα. Ήταν εκπληκτικά και απροσδόκητα τα θαύματα του Αγίου Γεωργίου. Γι' αυτό και ο θρύλος στην περιοχή Μούζενας τον παρουσίαζε σαν έναν φοβερό Άγιο που κατετρώμαζε και τους αλλοθρήσκους ακόμη. Ο Ζαντών ο Αέρτς. Ψιθύριζαν όλοι με θεοφοβία και σεβασμό απόλυτο προς την Αγία δύναμή του. Στους ξενώνας της Μονής εφιλοξενούνται εκατοντάδες πιστών, προς τους οποίους προσφέρονται εκ μέρους της Μονής φαγητά και διάφορα άλλα αναμνηστικά δώρα. Θρησκευτικό και εθνικό αίσθημα γινόταν δύναμη ακατάβλητη στην ψυχή των προσκυνητών του Αγίου Γεωργίου της Μούζενας. Ψυχικές εξάρσεις και πανηγυρισμοί, χοροί και τραγούδια, ακόμα και αθλητικές εκδηλώσεις, ιδίως αγωνίσματα πάλης με έπαθλα της Εκκλησίας, όλα έδιναν την εντύπωση αρχαίων ελληνικών εορταστικών εκδηλώσεων. Εδραιώνεται η πίστη για την Ανάσταση του γένους κι όμως δεν άργησε να έρθει η τραγική ώρα του ξεριζωμού. Στην περιοχή Μούζενας υπήρχαν ξακουστά παρχάρια, τόποι εξοχικοί, όπως τη Μούζενας ο Παρχάρτς, Τάλας ο Παρχάρτς, του Κανέν και ο Στρογγυλέν ο Παρχάρτς.
Ήταν χαρά Θεού η ζωή στις εξοχές αυτές. Οι τσομπάνοι και οι τσομπάνισσες με τη λεβεντιά και την αξιοσύνη τους εδόξασαν την ιστορία του τόπου. Αγαπήθηκαν από το λαό, του οποίου η μούσα τους ετραγούδησε με ιδιαίτερη χάρη. Είναι μουζενέος από το χωριό Τσιμερά, ο θρυλικός τσομπάνος Θεριάς. Είχε τόση μεγάλη σωματική δύναμη και σωματική διάπλαση που έμοιαζε με αληθινό θηρίο. Αλλά το θηρίο αυτό, Θεριάς, είχε ευγενικά συναισθήματα. Τραγουδούσε με πόνο τη σκληρή ζωή. Το είχε παράπονο ο Θεριάς που κοιμόταν με τα πρόβατα αντί να βρίσκεται στο πλευρό της αγαπημένης του γυναίκας. Ο Θεριάνς Παέλεν, ξαν μουζενίτες, τσιμερίτες είμαι. Αφήνω και την κάλλη μου με τα πρόατα κείμε. Η ψυχή αυτού του τσομπάνου ήταν δεμένη με το βουνό, ιδίως με τον εξοχικό τόπο Στρογγυλέν. Στο Στρογγυλέν και στον Παρχάρτ καλός τσοπάνος είμαι. Και αφήνω εγώ και τα ρασιά με τα πρόατα κείμε. Δεν αποχωρίζουμε τα βουνά, ούτε και τα πρόβατά μου. Με αυτά είναι δεμένη η ψυχή και τα όνειρά μου. Όμως ήρθε η τραγική ώρα. Ο θρυλικός Θεριάς αντικρίζει τον Χάροντα. Σε λίγο θα τον ακολουθήσει. Αφήνει το βλέμμα του να αγκαλιάσει την ωραία φύση. Έπειτα απευθύνεται προς τους ανθρώπους. Ο Θεριάνς Παέλεν, το τσατήρι μ χαλάστεν, κοδωνώστεν τα πρόατα και εμπροστά μ δεβάστεν. Γκρεμίστε την καλύβα μου, η ζωή μου έσβησε. Φέρτε μου να δω για τελευταία φορά τα προβατά μου, να ακούσω άλλη μια φορά τον ολόγλικο ήχο των κουδουνιών τους. Πάρα πολλοί μουζενέοι εξενητεύονταν, ιδίως στη Ρωσία. Έμειναν στην ξενιτιά πολλά χρόνια. Τα δάκρυα των σπιτικών τους δεν στέγνωναν σε όλα αυτά τα χρόνια κατά τον πόντιο λαϊκό ποιητή. Έλα παπόρ, έλα στην τραπεζούνταν. Αρνόπομ ους να έρχεσαι, τα δέκρεμ κι στεγνούνταν. Έλα καράβι στο γυαλό της τραπεζούντας. Έλα και φέρε τον καλό μου, για να στεγνώσουν επιτέλους τα δάκρυά μου. Τα δύστιχα της αγάπης της περιοχής Μούζενας παρουσιάζουν αξιόλογη ποιητικότητα. Άσπρη νεράιδα αρχόντισε αληθινή η κοπέλα που άναψε τον έρωτα στην καρδιά του παλικαριού. Την καρτερεί να βγει στην αυλή για να αντικρίσει την λεβέντικη κορμοστασιά της. Συνάβλες να εφήτρωναν ένα βούραν χορτάρε, νεμπέντς και βιέντς και τσιγναεύς με τάσπρα τα ποδάρε. Στη Μούζενα αναδείχθηκαν ξακουστοί λιράριδες και τραγουδιστές. Ανάμεσά τους φωτεινή προβάλλει η μορφή του αείμνηστου λαϊκού ποιητή, λιράρη και τραγουδιστή Παύλου Στεφανίδη. Τραγούδισε με τη λύρα του τις χαρές και τους καημούς της ιδιαίτερης πατρίδος του. Άσος λιράρης και τραγουδιστής, διέδωσε και εδώ στην Ελλάδα, ιδιαίτερα στην περιοχή Κιλκής, το ποντιακό τραγούδι με πάθος. Ο μουζενίτης ο Παύλων θα μείνει αλυσμόνητος. Ο σκοπός που ακολουθεί θα φέρει στο νου περασμένες δόξες και μεγαλεία που οι μουζενέοι δεν ξεχνούν ποτέ. Ασάργυνα και τραγώδι, ο καρύψνο τσοπάνων, παιδεία που δεν κοίδεται, το λυρίτσι των Παύλων, παιδεία που δεν κοίδεται, το λυρίτσι των Παύλων, βάει ασογγυλκής των Παύλων. Το σπίτι του μάπε σορμάν, φύλλα καπλά εμένων. Το σπίτι του μάπε σορμάν, φύλλα καπλά εμένων.